Σαλαμίνας, Βάλτσακ, παλιά στην περιοχή για τον Κόκο τον Ηλία, βγαίνει ο Δημήτρης ο Ιωάννου, Πάμπης Ανδρέου, κάνει το σουτ, μπάλα φεύγει έξω. Η παρέμβαση από τον Ψαρά, στα γρήγορα το out από τον Σπόλιαριτς για τον Άγγελο τον Τσολάκη που στέλνει την μπάλα στην περιοχή. Είναι κεφαλιά από τον Πάμπο τη Χρυσοφή, μπάλα στο δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα, 7ο λεπτό. Ο Πάμπος ο Πίτας στην εκτέλεση του φάουλ. Η μπάλα από τον Χριστοφή, δεύτερη μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα στο 8ο λεπτό. Ιωσήφιδης. Ο Απόλλωνας σαφώς καλύτερος σε αυτά τα πρώτα 15 λεπτά. Πάμπος Χριστοφή προσπαθεί να περάσει την μπάλα για τον Τσέποβιτς. Ηλία κερδίζει, περνάει η Σαλαμίνα στην αντεπίθεση. Παντελής Δημητρίου φεύγει από δεξιά. Παντελής Δημητρίου για τον Κόκο τον Ηλία. Και ξανά ο Παντελής ο Δημητρίου. Πρώτη καλή προσπάθεια για τη Νέα Σαλαμίνα. Ο Κύπρος ο Τσιγκέλης, η ευκαιρία για τους ερυθρόλευκους. 15ο λεπτό. Σπόλιαριτς στην εκτέλεση του φάουλ, σε καλή θέση το φάουλ για τον Απόλλωνα. Εκτελείται απευθείας, εντυπωσιακή προσπάθεια από τον Γιαννάκη τον Ιωάννου και το κόρνερ. Πάμπης Ανδρέου στην εκτέλεση του φάουλ που έχει κερδίσει ο ίδιος. Εκτελεί, Κόκος Ηλία και το 1-0. 1-0 για τη Νέα Σαλαμίνα. 19ο λεπτό εδώ στο γήπεδο Αμόχωστος. Να που ανατρέπει τα δεδομένα η Νέα Σαλαμίνα. Ήταν ο Απόλλωνας που ξεκίνησε εντυπωσιακά θα λέγαμε. Είχε 2-3 καλές ευκαιρίες και ο Ηλίας Ηλιανά στην εκτέλεση του φάουλ με αυτή την κεφαλιά θα κάνει το 1-0 για τους ερυθρόλευκους. 19ο λεπτό εδώ στο γήπεδο Αμόχωστος. Πάμπης Ανδρέου, Χαραλάμπους, Χριστοφή. Πάμπης Ανδρέου παρεμβαίνει, κερδίζει την μπάλα. Είναι απέναντι ο Κόκος ο Ηλία. Πάμπης Ανδρέου μπαίνει, θα κάνει και το σουτ. Βγαίνει ο Χριστοφή, μαζεύει την μπάλα, 22ο λεπτό. Κόκος Ηλία για τον Πάμπη τον Ανδρέου. Η παλιά δυνατή για τον Βάλτσακ. Προλαβαίνει ο Βάλτσακ. Κλείνει προς τα μέσα της περιοχής του Απόλλωνα. Τρέχει μόνο Τσιγκέλη να το βοηθήσει. Βάλτσακ θα κάνει και το σουτ. Ένα θαυμάσιο τέρμα. Ένα εκπληκτικό τέρμα από τον Χρήστο Βάλτσακ. Να που σπάει η γκίνια για τον άσο του Νέας Σαλαμίνας. Και με αυτόν τον εντυπωσιακό τρόπο που ξαναβλέπουμε κάνει το 2-0 για τη Νέα Σαλαμίνα στο 25ο λεπτό εδώ στο γήπεδο Αμόχωστος. Είναι ο Βάλτσακ, φεύγει ο Βάλτσακ, είναι και ο Πτάκ δίπλα του, θα κάνει και το σουτ. Μπάλα μόλις out. Μόλις έξω η μπάλα στο σουτ του Βάλτσακ, 26ο λεπτό. Βαλιά για τον Ιωσήφιδη που θα περάσει στην περιοχή. Παίζεται, λέει ο διαιτητής, σε αυτή τη διεκδίκηση της μπάλας που ξαναβλέπουμε. Νίκος Ανδρέου και Ιωσήφιδης διεκδικούν την μπάλα. Έχουν τραυματιστεί και οι δύο, έχουν χτυπήσει στο κεφάλι. Άντρελης. Σαλαμίνα που έχει γυρίσει δημιουργώντας δύο ζώνες κάτω από το κέντρο του γηπέδου, προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο να σταματήσει τις προσπάθειες του Απόλλωνα και να περνά από την άλλη με γρήγορες αντεπιθέσεις στην εστία του Χριστοφή και τα καταφέρνει, όπως εδώ με τον Πάμπη τον Ανδρέου. 33ο λεπτό. Πάμπης Ανδρέου θα κάνει το δυνατό σουτ. Αποκρούει ασταθώς ο Χριστοφή. Κόκος Ηλία, δεύτερο σουτ. Τελικά ο Χριστοφή μαζεύει την μπάλα. Χριστοφή στέλνει την μπάλα στην περιοχή. Κεφαλιά από τον Σπόλιαριτς. Μπάλα μόλις έξω, 33ο λεπτό. Έχουμε φτάσει στο 37ο λεπτό. Πάντα στο 2-0 για τη Νέα Σαλαμίνα. Σπόλιαριτς φεύγει. Τσέποβιτς και Σπόλιαριτς, η κεφαλιά από τον Σπόλιαριτς και το φάουλ για τον Απόλλωνα στην γραμμή της επανορθωτικής. 37ο λεπτό. Σε πολύ καλή θέση το φάουλ για τον Απόλλωνα. Σπεσιαλίστας έχει δείξει να είναι ο Σπόλιαριτς από την θέση αυτή. Εκτελεί και η μπάλα στα δίχτυα. 38ο λεπτό, 2-1. Μειώνει ο Απόλλωνας με τον Σπόλιαριτς με το πολύ εύστοχο χτύπημα φάουλ. Το είχαμε πει άλλωστε, είναι σπεσιαλίστας από τη θέση αυτή. Να στέλνει την μπάλα στη γωνιά του Ιωάννου που δεν μπορεί να αντιδράσει. 2-1, 38ο λεπτό.
Είναι η παλιά για τον Τσολάκη στην περιοχή που πέφτει. Παίζεται, λέει ο κύριος Ζορπάς, και αν μπορούμε και ξαναβλέπουμε τη φάση, ναι, είναι ο Τσολάκης που με την παρέμβαση του Βάσου του Μαύρου πέφτει στο έδαφος και ο διαιτητής άφησε τη φάση να συνεχιστεί. Πάμπης Ανδρέου χάνει την μπάλα από την παρέμβαση του Χριστοφή, στέλνει την μπάλα στον Τσολάκη, θα κάνει και το σιούτ ο Γιαννάκης Ιωάννου δύσκολα. Ψαράς απομακρύνει. Κόκος Ηλία που περνά στην αντεπίθεση, τον τραβά από τη φανέλα ο Γιώργος ο Ιωσήφιδης, και να δούμε, πρέπει να είναι η κίτρινη κάρτα στον ποδοσφαιριστή του Απόλλωνα. Τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου και ναι, είναι η κίτρινη κάρτα για τον Ιωσήφιδη. Τάκ. Η παλιά του για τον Πάμπη τον Ανδρέου. Ξανά ο Πτάκ. Η παλιά στην περιοχή. Διώχνει ο Μάριος ο Χαραλάμπους. Πτάκ. Βγαίνει ο Τσέποβιτς. Νίκος Ανδρέου. Πτάκ. Ξανά ο Νίκος ο Ανδρέου. Μπάλα στην περιοχή. Είναι ο Βάλτσακ σε καλή θέση. Θα κάνει και το σιούτ. Σώζει ο Χριστοφής στο 7ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. 13ο λεπτό. Πάμπης ο Ανδρέου στην εκτέλεση του φάουλ. Εκτελεί απευθείας, διώχνει ο Χριστοφή, μπάλα δεν απομακρύνεται. Κόκος Ηλία, Ψαράς κάνει το ανάποδο ψαλίδι, η μπάλα φεύγει έξω. Όλη η Σαλαμίνα έχει γυρίσει στην περιοχή της. Πίτα στο φάουλ για τον Σπόλιαριτς. Χριστοφή, ένα πολύ καλό σουτ, η μπάλα φεύγει έξω. Σπόλιαριτς, από τον Σπόλιαριτς άλλη μια επίθεση για τον Απόλλωνα. Ιωσήφιδης φεύγει από δεξιά, κρίνεται από τον Βάσο τον Μαύρου, στέλνει την μπάλα στην περιοχή. Τσέποβιτς πίσω για τον Χριστοφή, θα κάνει το σουτ. Η ευκαιρία για τον Απόλλωνα στο 23ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Πάμπης Ανδρέου στην εκτέλεση του φάουλ, κάνει το λάθος. Πίτας για τον Σπόλιαριτς και περνά ο Απόλλωνας στην αντεπίθεση. Πετά την μπάλα ο Σπόλιαριτς για τον Τσέποβιτς που θα κάνει το σουτ. Η μπάλα είναι έξω. Πίτας στην εκτέλεση του φάουλ. Έξω για τον Σπόλιαριτς που θα κάνει το σουτ. Η μπάλα φεύγει έξω. 32ο λεπτό. Και το φάουλ για τον Απόλλωνα. Εκτελείται στα γρήγορα. Μπάλα για τον Σπόλιαριτς που έχει αρκετό πεδίο να φύγει και φεύγει με άνεση. Σπόλιαριτς γυρίζει για τον Χρήστο τον Ιωσήφιδη. Μπάλα στην περιοχή. Παρολίγο αυτόν γκολ. Ο Βάσος Μαύρου κόρνερ. Κόκος Ηλία κερδίζει την κεφαλιά. Πτάκ στο κέντρο του γηπέδου αφήνει για τον Βάλτσακ. Βάλτσακ από τους ιδιαίτερα διακριθέντες της Νέας Σαλαμίνας. Πτάκ, πάντα με την μπάλα. Πτάκ προσπαθεί να περάσει. Έρχεται ο Κύπρος ο Τσιγκέλης. Γυρίζει στην περιοχή. Κόκος Ηλία, η μεγάλη ευκαιρία για τη Νέα Σαλαμίνα στο 37ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. 31ο λεπτό, εκτελεί. Κεφαλιά, διώχνει ο Βάσος ο Μαύρου, Μάριος Χαρλάμπους επαναφέρει, Γιαννάκης Ιωάννου πέφτει, μαζεύει την μπάλα. Κάποια αντικείμενα έχουν πέσει στον αγωνιστικό χώρο, ένας παίχτης του Απόλλωνα πρέπει να είναι ο Χρήστος ο Ιωσήφιδης, είναι στο έδαφος. Πάμπης Ανδρέου διώχνει μακριά. Αποδοκιμασίες από τους οπαδούς της Νέας Σαλαμίνας για την 5λεπτη καθυστέρηση που έχει κρατήσει μέχρι τώρα ο κύριος Ζορπάς. Ιωσήφιδης, τάκ, και παραχωρεί το φάουλ για τη Νέα Σαλαμίνα, για τον Απόλλωνα. Αποδοκιμασίες, έντονες αποδοκιμασίες από την κερκίδα της Νέας Σαλαμίνας. Πίτας και πάλι στην εκτέλεση του φάουλ, εκτελεί, μπάλα φεύγει έξω. Τέλος του παιχνιδιού από τον κύριο Ζορπά. 2-1 νικήτρια η Νέα Σαλαμίνα ύστερα από 6 λεπτά καθυστέρηση. Δύο από τους πρωταγωνιστές της νέας μεγάλης επιτυχίας της Νέας Σαλαμίνας, ο αρχηγός Ηλίας Ηλία και ο αμυντικός ο Νίκος ο Ανδρέου. Ηλία, άνοιξε στο δρόμο για την σημερινή επιτυχία της Νέας Σαλαμίνας. Τι σημαίνει αυτή η επιτυχία? Στα σοβαρά τώρα η ομάδα πάει για πρωτάθλημα? Κοίταξε, αυτόν το λες εσύ. Εμείς πιστεύουμε στις δυνάμεις μας, πιστεύουμε στη διάκριση. Κάθε παιχνίδι το βλέπουμε σοβαρά, κυνηγούμε την νίκη και ό,τι προκύψει. Νίκο, στο δεύτερο ημίχρονο και στο πρώτο ημίχρονο, αλλά και ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο, η Σαλαμίνα είχε οπισθοχωρήσει, δεχτήκατε αρκετό βάρος. Μετά το 2-0 ήταν λίγο επόμενο, διότι πέρασε ο Γιανκουδάκης στη μεσαία γραμμή και έτσι οι αντίπαλοι μας είχαν κάποια πρωτοβουλία. Εμείς φυσικά προσπαθήσαμε να το κρατήσουμε και αυτός ήταν ο λόγος που οπισθοχωρήσαμε.
Ηλία, αυτές ήταν οι εντολές να πιστοχωρήσετε στο δεύτερο ημίχρονο? Κοίταξε, νομίζω μπορεί να είχε την υπεροχή ο Απόλλωνας, αλλά ήταν μια άγωνη υπεροχή. Αντίθετα, εμείς στις αντεπιθέσεις μας ήταν φωτιά. Οι αντεπιθέσεις μας ήταν πολύ επικίνδυνες, μπορούσαμε να σκοράρουμε ακόμα μια-δύο φορές. Η τακτική μας, πιστεύω, η ομάδα ήταν θαυμάσια στημένη στο γήπεδο και ήταν επόμενο να κερδίσουμε. Πιστεύαμε σε αυτή την νίκη, δεν είχαμε καμιά αμφιβολία για αυτή και τώρα πανηγυρίζουμε την νίκη. Νίκο, ποιος νομίζεις ήταν ο βασικός παράγοντας που στηρίχτηκε η νίκη της Σαλαμίνας σήμερα? Ήταν η έξυπνη τακτική που μας έφερε τα δύο πρώτα γκολ και μετά όλα ήταν ρόδινα.